καλούν να προλογίσεις, γράψαμε τους προλόγους, τους δύο προλόγους στο βιβλίο, πρέπει λοιπόν και κατά καθήκον, αλλά είσαι υποχρεωμένος μέσα στην έννοια της αγαπητικής συνδέσεως με το βιβλίο και το συγγραφέα να το μελετήσεις, όχι απλώς να το διαβάσεις. Νομίζω ότι το βιβλίο του πατρός Ιωάννη έχει κάτι κοινό με τις εξομολογήσεις του Ιερού Αυγουστίνου. Και ο πατήρ Ιωάννης μας δείχνει την πορεία του, πώς ανεκάλυψε δηλαδή τον Χριστό ή για να το πω ορθότερα, θεολογικά, πώς ο Χριστός ανεκάλυψε τον πατέρα Ιωάννη που δεν τον εγκατέλειψε ποτέ, όπως δεν εγκαταλείπει κανέναν άνθρωπο και σιγά σιγά τον εσαγίνευσε, τον αγίευσε, τον έβασε, τον έπιασε δηλαδή με το δίκτυ της αγάπης και σωτηρίας. Ο τίτλος του βιβλίου από την αιχμαλωσία στο φως είναι νομίζω ένας άλλος τρόπος εκφράσεως από την δουλεία ή στην ελευθερία. Και θυμίζει τον Απόστολο Παύλο που μας λέει ότι υπήρξαμε δούλοι της αμαρτίας για να μείνουμε και να χαθούμε μέσα στην αμαρτία, αλλά ο Χριστός μας ευλόγησε και γίναμε τελικά δούλοι του Ιησού Χριστού. Ο δούλος του Ιησού Χριστού είναι ο μεγαλύτερος τίτλος τιμής για τον Απόστολο Παύλο και για όλους τους Αγίους της Εκκλησίας και κάθε ευσεβή χριστιανό. Για να μην ξεχάσω και τον χώρο της ειδικής μου ιδιαίτερας ενασχολήσεως, λόγοι όπως ο Κοραής και ο Καΐρης απεχθάνουν τον όρο δούλος Ιησού Χριστού και τον απέλυαν, διότι αυτοί κινούμενοι μέσα σε ένα πολιτικό πλαίσιο δεν μπορούσαν καν να αναφέρουν τον όρο δούλος. Βλέπετε αντιφάσεις οι οποίες έχουν σωτήριο χαρακτήρα. Στη δική μας παράδοση, την ελληνοορθόδοξη, την ρωμαϊκή, δηλαδή πατερική, αποστολική και προφητική παράδοση, ο όρος δούλος είναι ο μεγαλύτερος τίτλος. Αν ανοίξουμε τις επιστολές του Απόστολου Παύλου, συνεχώς ο Απόστολος Παύλος καθάται να ονομάζει τον εαυτό του δούλο Χριστού, διότι όντας δούλος του Χριστού είναι απελεύθερος εν Χριστώ. Λέγει ο Άγιος Νικόδημος ο Αγιορείτης ότι ο Χριστός μας εξαγόρασε με το αίμα του και είμαστε λοιπόν εξαγορασμένοι σκλάβοι. Βέβαια αναφέρει έναν λόγο του Ιερού Χρυσοστόμου ο Άγιος Νικόδημος. Ο Χριστός μας εξαγοράζει με το αίμα του, εξηγόρασας ημάς εκ της κατάδρας των νόμων των τιμίων του αίμα και μας καθιστά ελευθέρους. Μάλιστα θυμάμαι, πιστεύω ότι δεν το καταγώνω όπως λέμε, ο Απόστολος Παύλος λέει χαρακτηριστικά ότι όπως είσαστε δούλοι της αμαρτίας, το ίδιο να γίνετε δούλοι του Ιησού Χριστού. Με την ίδια ένταση, με το ίδιο πάθος με το οποίο ο άνθρωπος υποδουλώνεται στην αμαρτία, με αυτό το πάθος, ας μην είναι περισσότερο, πρέπει να υποδουλωθεί, να αυτοϋποδουλωθεί, να αυτοπαραδοθεί ο άνθρωπος στον Ιησού Χριστό για να είναι ελεύθερος εν Χριστώ. Αυτά λοιπόν ήρθαν στο νου μου διαβάζοντας όταν είδα για πρώτη φορά τυπωμένο το βιβλίο, τον τίτλο από την δουλεία του κόσμου. Δούλος Ιησού Χριστού και απελεύθερος εν Χριστώ. Αυτό βέβαια οφείλεται, όπως είπαμε, στην αγάπη και στην χάρη. Από τα μερικά χρόνια, γιατί όλοι περάσαμε μια πορεία, ζήσαμε μια πορεία μέσα στον κόσμο, ο πνευματικός μου, ο πρώτος πνευματικός μου, ο Παπαγιώργης και αυτός η Αρωνία Τελική, μου έλεγε, παιδί μου, να το ξέρεις ότι θα σε κυνηγάει συνεχώς ο Χριστός. Και δεν θα μείνει στιγμή που δεν θα σε παρακολουθεί. Μέχρι ότου σε πιάσει στο δίκτυο. Αυτά λοιπόν έμειναν, υπόθηκαν μέσα στην καρδιά μου και καταλαβαίνω γιατί τα χρησιμοποιεί αυτά και ο πατήρ Ιωάννης. Χωρίς την χάρη του Θεού λοιπόν, ούτε και αυτός θα έβρισε τον δρόμο, ούτε και εμείς. Πιστεύω ότι τον βρήκα και εγώ, θα βρίσκαμε τον δρόμο μας εν Χριστώ. Συγγνώμη, δεν είναι επίδειξη γνώσεων, αλλά θυμάμαι αυτή τη στιγμή ένα σπουδαίο λόγο του Ιερού Χρυσοστόμου. Λέγει για το θέμα της σωτηρίας. Το πλέον σχεδόν δεν το πάνω του Θεού εστί. Η μην δε μικρόν τι αφήκεν. Σχεδόν το όλο ζήτημα της σωτηρίας είναι στα χέρια του Χριστού εκείνος μας σώζει. Σε εμάς άφησε ένα μικρό. Ποιο είναι το μικρό αυτό? Λάβει Κύριο ο Κύριος που ακούει. Είναι η συγκατάσταση του ανθρώπου. Στη
τη μεγάλη εβδομάδα που μας αξίωσε ο Θεός για μια ακόμη φορά να φοιτήσουμε στο σχολείο της Εκκλησίας. Είμαστε, κύριε καθηγητά, ο μακαριστός συνάδελφος Ιωάννης Κουδούνης γράφει ότι το εορτολογικό έτος της Εκκλησίας είναι ένα σχολείο το οποίο παρακολουθούμε όλοι. Και παρακαλούμε τον Θεό, λέγοντας και του χρόνου, να ξαναφοιτήσουμε σε αυτό το σχολείο και μάλιστα μένοντας στην ίδια τάξη για να τα μάθουμε καλύτερα. Δεν ζητάμε πτυχία και διπλώματα, αλλά ζητάμε να ξαναφοιτήσουμε στο ίδιο σχολείο. Αυτό λοιπόν είναι. Τη μεγάλη εβδομάδα μιλήσαμε για το ληστή, πατερικά και αγιογραφικά προγράμματα. Και είπαμε ότι ο Χριστός, ο ληστής, κέρδισε τον παράδεισο. Βαλό, κλίδα, κομμουνιστική. Η συμβολή του ληστού στη σωτηρία ήταν το κλειδί αυτό που άνοιξε όμως την πύλη του παράδεισου. Και αυτό ήταν το νήσι του Κύριου όταν έρθει στη Βασιλεία. Κάθε άνθρωπο λοιπόν καλείται να πει αυτό το ναι, να συγκατατεθεί στην κλίση του Ιησού Χριστού. Για να κλείσω αυτές τις απλές ταπεινές θα ήθελα να πω ότι το βιβλίο, κατά την δική μου εκτίμηση, είναι από πάση της πλευράς ωφέλιμο, χρήσιμο. Πρώτον, πνευματικά, διότι μας δείχνει όλα τα πνευματικά πρόσωπα με τα οποία συνεδέθη ο πατήρ Ιωάννης και τα οποία τον βοήθησαν να ακολουθήσει τον δρόμο, συμπαραστεκόμενοι όλοι στην δική του πορεία. Αγγίζοντας βέβαια από την οικογένειά του, είδαμε την φωτογραφία της αηδνής του μητέρας του και νομίζω ότι όλα αυτά τα πρόσωπα έπαιξαν ένα μεγάλο ρόλο. Επίσης, ψυχογραφικά είναι σπουδαίο το βιβλίο. Και ας μην πω μεγάλα λόγια, χρήσιμο σε όλους. Διότι ψυχογραφεί και τον εαυτό του, αλλά και τα πρόσωπα. Τα πρόσωπα του περιβάλλοντος. Είτε θετικά τοποθετημένα απέναντι στη πίστη, είτε αρνητικά. Επομένως, μας δίνει σημαντικά ψυχογραφικά στοιχεία για μια περίοδο ταραγμένη που έζησε γι' αυτός και εμείς μακρόθεν παρακολουθούσαμε όλη αυτή την πορεία. Είναι επίσης ωφέλιμο το βιβλίο ιστορικά, για γεγονότα, για πρόσωπα, για καταστάσεις τα οποία αναφέρεται με πολύ προσοχή βεβαίως. Δεν κάνει πολιτική κομματισμό, αλλά εκθέτει το κλίμα μέσα στο οποίο σημειώθηκε η πρόοδος του η πνευματική. Και αυτό έχει μεγάλη σημασία. Εδώ σε αυτό το σημείο θα ήθελα να πω συγχαίρω πατέρ Ιωάννη. Μας αποδείξατε κάτι. Αυτή τη χρονιά, Φεβρουάριος του 313, Φεβρουάριος του 2013, συμπληρώθηκαν 1700 χρόνια από το λεγόμενο διάταγμα των Μεδιολάνων, λέω λεγόμενο, και ότι δεν ήταν δίκτυο διάταγμα όπως ξέρουμε, αλλά ήταν απόφαση, την οποία έλαβε ο Μέγας Κωνσταντίνος και Άγιος μας μαζί με τον συναυτοκράτο Ράνο Λυκίνη. Η προηγούμενη προσπάθεια το 311 για το ίδιο θέμα, δηλαδή να δοθεί θρησκευτική ελευθερία από τον Καλέδριο, είχε μικρά ζωή, διότι οι κυριομοί συνεχίστησαν. Η απόφαση όμως κυρίως του Αγίου Κωνσταντίνου είναι εκείνη που εισήγαγε ένα νέο πνεύμα στην παγκόσμια ιστορία. Επομένως, ποια είναι η έννοια αυτής της αποφάσεως, η σημασία της? Η πολιτεία, η διώκουσα των Χριστών και τους Αγίους του, κατάλαβε σε μια στιγμή τη ματαιοφωνία αυτού του προβλήματος. Κατάλαβε ότι απέτυχε. Και με το στόμα του Αγίου Κωνσταντίνου και του Λυκινίου βεβαίως, ομολόγησε την αποτυχία της. Νομίζω λοιπόν ότι μέσα από το βιβλίο του πατρός Ιωάννου παρακολουθούμε αυτή την ομολογία της αποτυχίας μιας άλλης πολιτείας, η οποία ανενέμονε την εποχή της Ρωμαιοκρατίας. Βέβαια, για να μην θεωρηθεί ότι με ρολιτό, είναι εξ εκείνων που και μέσα από την έρευνά μου, αλλά και μέσα στη συζήτησή μου, δεν κάνω διάκριση του αστικού καθεστώτος και του μαρξιστικού ή κομμουνιστικού καθεστώτος. Και τα δύο είναι παιδιά του ίδιου πατέρα, παιδιά του σιωνισμού. Όπως έλεγε ο Βερδιάγεφ, δικός σας άνθρωπος, Νικολάη Βερδιάγεφ, ο μαρξισμός είναι παρελαμμένος καπιταλισμός. Επομένως, δεν μπορούμε να πούμε αφού απορρίπτουμε το ένα δεχόμενα το άλλο, ούτε μία σχέση μπορούμε να έχουμε ως χριστιανοί, αλλά αυτό είναι τεράστιο.
σε κάποιο χωριό, επί παραδείγματι, τα 97% του πληθυσμού ήσαν όλοι μαρξιστές. Και υπήρχαν 3% που ήσαν οι ηλίθιοι, οι οποίοι ακολουθούσαν κάποια μορφή θρησκεύματος.